Λοιπόν, σήμερα, Αντώνη, εγώ πραγματικά θέλω να δώσω τα ακουστικά, το μικρόφωνο μου όλα στην καλεσμένη μας, η οποία είναι η Όλγα Νεράντζη. Καλησπέρα, Όλγα. Να επιστρέψω στην ερώτηση που έκανα πριν. Ναι. Είναι λίγο πιο εύθυμη. Ναι. Αυτό είναι το πρόβλημα με τον κόσμο, ναι, γύρω μας. Ότι νομίζω ότι αυτά είναι όχι δυσάρεστα, είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να λέμε. Ναι, απλά η ζωή δεν μας χρωστά άλλη ζωή. Και κάποια στιγμή θα συναντήσουμε μια δυσκολία, αν δεν είναι δική μας, να είναι μια δυσκολία που ίσως επηρεάζει και εμάς. Και αυτό ίσως είναι και κάτι που ίσως το εκπροσωπώ πλέον πιο πατριωτικά μέσα στη Συμφωνική Ορχήστρα Νέου Ελλάδος και λόγω του μαέστρου, του Βαγγέλη Ραμπατζή, που πάνω απ' όλα για μένα είναι άνθρωπος, που με έχει κάνει και εμένα να μην υπολογίζω το πόσο θα κουραστούμε στις πρόβες. Είναι αυτό, όταν βλέπεις στο τέλος όλους αυτούς τους ανθρώπους να φεύγουν με βοήθεια και να μαζεύονται λεφτά, είναι πάρα αυτό που είπες πριν, νομίζω, κοιμάσαι το βράδυ. Κοιμάσαι το βράδυ, ναι. Και εύχεσαι αυτό το καλό που κάνεις να το βρίσκεις μέσα σου και στους δικούς ανθρώπους.